Μαγιά, σπίτι σου. Πάμε μωρό μου σπίτι σου. Πάμε σπίτι σου. Σήκω αγάπη μου. Μαγιά, σήκω μωρό. Πάμε σπίτι σου. Πάμε. Σπίτι σου, έλα, πάμε. Πάμε σπίτι σου. Πάμε, σήκω. Μαγιά, σήκω, σπίτι σου. Σπίτι σου, έλα. Στα πόδια σου, στάσου. Έλα, μπορείς. Σπίτι σου, πάμε. Πάμε σπίτι σου. Μέσα. Μπράβο, κάτσε. Μπράβο.